Είναι όντως μια δύσκολη ημέρα σήμερα για την ομάδα, αλλά να σας πω κάτι. Νομίζω ότι η διοίκηση αυτή έχει αποδείξει ότι είναι στα δύσκολα. Στα εύκολα είμαστε όλοι καλοί. Σήμερα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Αναθεωρούνται πολλά πράγματα, συμβαίνουν πολλά πράγματα. Το ποδόσφαιρο έχει χαρές, λύπες. Εγώ θέλω ένα να πω, ότι αυτή η ομάδα θα κάνει ό,τι πρέπει και η διοίκηση θα κάνει ό,τι πρέπει για να φέρουμε χαρά στον κόσμο που τον πικράναμε. Δεν μπορούμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και να χαίρεται και ποδόσφαιρο και αποτέλεσμα. Να είστε σίγουροι ότι ό,τι είναι δυνατόν θα γίνει. Με όποιο κόστος, και σε αυτή την κατεύθυνση θα είμαστε. Μην περιμένετε πράγματα αυτά που ίσως περιμένουν κάποιοι εν θερμό δραματικές αλλαγές. Θα είναι πράγματα ορθολογικά και πολύ σημαντικά για την ομάδα. Είμαστε εδώ στα πολύ δύσκολα. Αλλά αυτό είναι το... Θα έλεγα ότι αυτό είναι και το ιδεατό. Ότι τελικά μια διοίκηση δεν μπορεί να είναι μόνο στα εύκολα. Αγάπες και λουλούδια και χαχαχά. Μια διοίκηση πρέπει να φανεί στα δύσκολα. Και εγώ πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε τα δύσκολα. Ζητάω ένα συγγνώμη από τον κόσμο που πραγματικά τον πικράναμε στα δύο τελευταία παιχνίδια και με την απόδοσή μας. Θα το πω για άλλη μια φορά, να μην κρυβόμαστε. Η ομάδα δεν είναι αυτή που όλοι θέλουμε και που όλοι στοχεύουμε, αλλά πιστεύω ότι μέσα από αυτό τις κινήσεις που πρέπει να γίνουν, ορθολογικά λέω πάντα, και χωρίς αποφάσεις εν θερμό, ότι η ομάδα θα γίνει αυτή που πρέπει. Θέλω να πω στον κόσμο να είναι κοντά μας και στα επόμενα παιχνίδια, και δεν θα πούμε την Παναχαϊκή. Ας είναι το επόμενο παιχνίδι με την Παναχαϊκή. Δεν θα πούμε με την Παναχαϊκή, θα πω στα επόμενα παιχνίδια. Όλα. Και θα γίνουν αυτά που πρέπει να γίνουν για την ομάδα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δεχτείς ερωτήσεις, Πρόεδρε? Ό,τι θέλετε. Όχι. Θα δεχτείτε ερωτήσεις γιατί δεν είναι. Ναι, και αυτό δεν είναι συνέντευξη, αυτό ρώτησα. Είναι μια δήλωση δική σας. Ναι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ωραία. Πρόεδρε, έχεις εξασφαλίσει ένα πολύ πλούσιο ρόστερ. Πολλοί πίστευαν ότι είναι και το πλουσιότερο μετά από την ΑΕΚ. Μιλάμε για 28-29 ποδοσφαιριστές. Κάποιοι φύγαν πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα, κάποιοι στη συνέχεια να πούμε δεν απόδωσαν τα λοιπά. Είσαι ευχαριστημένος από τη διαχείριση και την απόδοση των όσων πρόσφερε η διοίκηση ως ρόστερ? Νομίζω ότι το είπα. Ότι σίγουρα οι στόχοι μας ήταν διαφορετικοί, οι φιλοδοξίες μας και ήταν διαφορετικές σίγουρα. Και ασφαλώς δεν μπορούμε να λέμε ότι είμαστε ευχαριστημένοι. Αυτό δεν σημαίνει όμως και ότι μια ομάδα τελείωσε την 8η αγωνιστική. Έχεις πάρα πολλά πράγματα να βελτιώσεις, πάρα πολλά πράγματα να στοχεύσεις, και αν πιστεύω ότι είμαστε, γιατί θέλει και τύχη το ποδόσφαιρο, πιστεύω αν είμαστε λίγο τυχεροί, η ομάδα θα ανακάμψει και η ομάδα θα πάει στο σωστό δρόμο. Αυτό που τουλάχιστον από την αρχή στοχεύσαμε. Κύριε Τριλά. Ούτε στο ποδόσφαιρο τα μεγάλα ρόστερ ή τα υπέροχα ποσά διασφαλίζουν κάτι. Είναι θέμα το ζητούμενο είναι πώς μπορεί να γίνει ομάδα. Αυτή τη στιγμή ο Παναγιώτης έχει μια κρίση. Θα τη διαχειριστούμε ήρεμα, ομαλά, σαν οικογένεια, όπως κάνουν όλοι, να δούμε τι φταίει και να διορθώσουμε τα κακό σχήματα. Αναμένετε να αλλάξει και ο μεταγραφικός σχεδιασμός της ομάδας ύστερα από τις δύο εμφανίσεις? Όχι, καθόλου. Νομίζω ότι η παρουσία μου απόψε αυτό το σκοπό είχε. Ο σχεδιασμός δεν θα αλλάξει. Αυτό που είχαμε σχεδιάσει και αυτό που έχουμε σχεδιάσει με τον coach, αυτό θα γίνει. Έχετε στο πράγμα να προγραμματίσετε κάποια συνάντηση με τους ποδοσφαιριστές για κάποια συζήτηση εσωτερικού? Νομίζω ότι οι ποδοσφαιριστές σήμερα είναι, όσο και να ακούγεται λίγο παράδοξο, είναι πάρα πολύ όριμοι. Όχι του Πανηγιάλιου, οι ποδοσφαιριστές γενικά. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να κάνουμε κάποια συνάντηση. Νομίζω σήμερα καταλαβαίνουν όλοι το τι γίνεται. Αν οι παίχτες νομίζουν είναι στο σωστό δρόμο, άρα εμείς πρέπει να τους δώσουμε, πρέπει να κάνουμε τις κινήσεις αυτές, να τους δείξουμε ότι είναι σε λάθος κατεύθυνση. Δεν νομίζω ότι πρέπει να γίνει κάποια συνάντηση με τους ποδοσφαιριστές. Κάποια άλλη ερώτηση? Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.